Όλο και συχνότερα, η σύζυγός μου αναφέρει το ενδιαφέρον του κόσμου για την ομάδα μεταφυσικό και παραφυσικό. Εγώ πάντοτε απασχολημένος με κάτι. Χαίρομαι από τη μία, αλλά δεν μπορώ να κάνω ή να προσθέσω κάτι, ενώ ίσως θα μπορούσα να το κάνω αν οργάνωνα λίγο περισσότερο το χρόνο μου. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον να μοιραστώ τις εμπειρίες και τις γνώσεις μου με άλλους ανθρώπους, καθώς από μικρός είχα την ευκαιρία να δω με τα ίδια μου τα αθώα μάτια φαινόμενα και να ζήσω καταστάσεις που πολλοί ερευνητές ή απλά περίεργοι, με την καλή έννοια εννοώ άνθρωποι, θα ήθελαν να είναι στη θέση μου. Έπειτα, αν και σπούδασα επιστήμες, ξαναγύρισα σε πιο υπερβατικές σπουδές πριν λίγα χρόνια. Ταυτόχρονα η πορεία της ζωής μου, πάντα, άθελά μου ή όχι, βρισκόταν σε οριακές θέσεις ανάμεσα στο λογικό, το απλό, το καθημερινό, αλλά και το υπερβατικό, το άπιαστο, το μη λογικό, το ιδιαίτερο. Τώρα, μετά από χρόνια εμπειριών, αλλά επιπλέον και γνώσεως, τόσο θύραθεν όσο και θεολογικών, νιώθω ότι θα είναι ιδιαίτερα θρεπτικό αν σας προσέφερα ένα πιάτο με ιστορίες όλες πραγματικές φυσικά και αναμνήσεις από την πλούσια θεματολογία του μεταφυσικού, του θεολογικού και του παραφυσικού, του υπερβατικού, αυτού του μη συνηθισμένου, του ιδιαίτερου. Δεν έχω σκοπό να σας τρομάξω, αν και κάπου μέσα μου πιστεύω πως κάποιες στιγμές θα το προκαλέσω έτσι κι αλλιώς. Θέλω όμως κυρίως να αφυπνίσω, να απαντήσω σε απορίες και εύχομαι πάντοτε μπορώ να το κάνω και να διεγείρω μέρη του νου σας που θα το θέλετε κι εσείς. Όντως, είμαι και ο ίδιος ένας από αυτούς που είμαι σε μια διαρκή κατάσταση αναζήτησης και εκμάθησης. Ο Ρίτσος έλεγε: «Έχω πολλά να σου δώσω, αλλά αν δεν τα πάρεις, θα είναι σαν να μην τα έχω εγώ». Τη γνώση τη σεβόμαστε και τη μοιραζόμαστε, πάντοτε με ήθος και αγάπη, σε ό,τι και αν αφορά αυτό. Για απορίες και επιθυμίες και πολύτιμα σχόλια, μπορείτε να γράφετε μέσα στην ιστοσελίδα του Φυσικού και Παραφυσικού. Ο Κίκης. Η ιστορία που θα σας αφηγηθώ είναι πέρα ως πέρα αληθινή και έλαβε χώρα σε ένα σπίτι στην Αθήνα τη δεκαετία του 1980. Κάποιος ψυχολόγος, πριν από χρόνια, έκανε ένα κύκλο ψυχικών πειραμάτων με στόχο τι άλλο, την ανθρώπινη ψυχή και τις δυνάμεις της. Στο επίκεντρο του πειράματος, ο ψυχολόγος έκατσε και έφτιαξε μια πλασματική ιστορία για ένα αγόρι, τον Κίκη. Έτσι, αυτό το όνομα του έδωσε. Ο γιατρός τον έβαλε να ζει κάπου στην Μέση Ανατολή με την οικογένειά του. Μετά επέλεξε να του δώσει ένα τέλος στη ζωή του μέσω ενός ατυχήματος. Κατόπιν ζήτησε από τους συμμετέχοντες στο πείραμα να προσπαθήσουν να επικοινωνήσουν μαζί του μέσω συγκεντρώσεως. Ο τρόπος που, αν καταφέρουν να έρθουν σε επαφή μαζί του, να επικοινωνήσουν, θα ήταν μέσω ερωτήσεων που θα του έθεταν και ένα είδος ψυχοκίνησης. Με ένα ναι ή με ένα όχι και μια αντίστοιχη κίνηση ενός πλαστικού καλαμιού, αυτό που πίνουμε το καφέ μας. Με μια κίνηση προς τα πάνω για το ναι και μια κίνηση προς τα κάτω για το δε. Για το όχι, συγγνώμη. Μια παρέα που είχε την περιέργεια και όχι τη γνώση, και θέλω να το υπογραμμίσω αυτό, μπήκε στον πειρασμό να πειραματιστεί με το ίδιο πείραμα. Δεν ήξεραν καν την έκβαση και τα αποτελέσματα των πειραμάτων του ψυχολόγου, αλλά φαίνεται να μην τους ενδιαφέρει τόσο, αφού και οι ίδιοι από πρώτο χέρι θα ανακάλυψαν αν αυτός ο φανταστικός μικρούλης θα επικοινωνούσε ή όχι με αυτούς. Η Ομίγυρης πήρε θέση στους καναπέδες του σαλονιού και δύο από την παρέα, ας πούμε οι πιο ατρόμητοι, αποτέλεσαν το επίκεντρο. Ένας τρίτος θα ήταν το διάμεσο, δηλαδή ανέλαβε το ρόλο εκείνου που θα συγκεντρωνόταν στη σκέψη του με σκοπό να φτάσει και να δημιουργήσει τον φανταστικό Κίκη και να τον προσκαλέσει στην Ομίγυρη. Οι δύο ατρόμητοι κρατούσαν από δύο πλαστικά καλαμάκια που τα είχαν ενώσει περνώντας το ένα μέσα στο άλλο. Έτσι, κανείς από τους δύο δεν θα μπορούσε να κινήσει μόνος τα καλαμάκια χωρίς να τον αντιληφθεί ο απέναντί του. Χαζά γελάκια, σχόλια και ερωτήσεις έσπαγαν τη σιωπή του χώρου, όσο ο τρίτος, δηλαδή το διάμεσο, συγκεντρωνόταν στη σκέψη του με τρόπο τέτοιο ώστε να προσκαλεί τον φανταστικό φίλο. Λίγα λεπτά πέρασαν και τίποτα δεν είχε συμβεί. Το διάμεσο ζήτησε ησυχία από τους υπόλοιπους, οι οποίοι ήταν 6 συνολικά. Όταν δεν διέκοπτε κανείς τη σιωπή, έκανε την πρώτη ερώτηση. «Κίκη, είσαι εδώ? Κίκη, είσαι εδώ μαζί μας?» Σιωπή και ηρεμία ακολούθησαν. Οι συνδετημόνες κοιτιόντουσαν με κρατημένη την ανάσα και εμφανή την προσμονή. «Κίκη, είσαι εδώ?»
Κίκη, είσαι εδώ μαζί μας? Σιωπή επικρατούσε για αρκετά δευτερόλεπτα ακόμα. Το διάμεσο επανέλαβε την ερώτηση και τότε άξαφνα κίνηση. Ναι, κίνηση. Κίνηση στα καλαμάκια. Τα δύο άτομα στο κέντρο που κράταγαν τα πλαστικά καλαμάκια κοιτούσαν ένα στον άλλον όλο έκπληξη. Τα καλαμάκια είχαν κλωτσίσει και είχαν τραβηχτεί από μόνα τους προς τα επάνω. Ο ένας μάλιστα γέλαγε σαστισμένα. Ο άλλος έλεγε μήπως η κίνηση είχε προκληθεί ακούσια από τον ίδιο ή τον φίλο του. Το διάμεσο συνέχισε. Κίκη, όταν κινείς τα καλαμάκια προς τα επάνω, θα είναι απάντηση σαν το ναι. Και όταν το κάνεις προς τα κάτω, θα είναι το αντίστοιχο όχι. Πες μας, και εκεί είσαι μόνος? Άργησε λίγο να απαντήσει, αλλά τα καλαμάκια τελικά κινήθηκαν προς τα πάνω. Είσαι από τη Μέση Ανατολή? Ναι, απάντησε πιο σύντομα αυτή τη φορά. Είσαι μικρός? Πάλι ναι. Χτύπησες και έχασες τη ζωή σου όταν ήσουν μικρός? Ναι, και πάλι η απόκριση. Οι ερωταπαντήσεις συνεχίστηκαν για περίπου 10 λεπτά. Αλλά πρόσεξαν όλοι ότι άλλες φορές έλεγε ναι και άλλες φορές όχι για την ίδια περίπου ερώτηση. Δεν έβγαζαν νόημα πάντοτε οι αποκρίσεις τους σε ερωτήσεις κάποιες φορές. Όταν αυτό άρχισε να συμβαίνει συχνότερα, το διάμεσο διέκοψε ευγενικά. Αποχαιρέτησε τον Κίκη και όλοι είπαν το πάτε ρημών και μάζεψαν τα καλαμάκια. Οι δύο άντρες που ήταν στο επίκεντρο της παρέας ήθελαν να δοκιμάσουν και μόνοι τους τον πειραματισμό με τον Κίκη. Έτσι, λίγες μέρες αργότερα, πήγαν σε ένα ήσυχο παρκάκι της γειτονιάς τους και επανέλαβαν την συνδεσμολογία με τα καλαμάκια. Έπαιξαν οι ίδιοι το ρόλο του διάμεσου επιπλέον. Επειδή όμως τους σύνδεε φιλία αλλά και ηλικιακή αλωριμότητα, αφού είχαν έρθει σε επικοινωνία με τον Κίκη, χασκογελούσαν και κατά τη διάρκεια της επαφής τους μαζί του έκαναν ανόητα και αστεία σχόλια. Ο Κίκης αρχικά έδειξε να είναι ανεκτικός. Σε πολύ λίγο όμως χρόνο αυτό άλλαξε. Άλλοτε δεν απαντούσε στις ερωτήσεις και άλλοτε έδινε μπερδεμένες απαντήσεις, ώσπου ήρθε και η εκτροπή, η έκρηξη. Σε μια ερώτηση που το έκαναν, τα καλαμάκια πετάχτηκαν επάνω από τα χέρια των δύο φίλων. Ο τρόμος ζωγραφίστηκε στα πρόσωπά τους και η επιθυμία για αστεία τους είχε κλείψει. Δεν προσπαθούσαν καν να κλείσουν τυπικά πλέον τη διαδικασία, αλλά άρχισαν να προσεύχονται με όποια προσευχή ήξεραν. Άφησαν τον χώρο και γύρισαν σπίτια τους. Η απορία που τους έμεινε βέβαια είναι αν και ο Κίκης έφυγε όταν έφυγαν και εκείνοι. Εδώ είναι άξιο απορίας. Πώς ένα απλό ψυχικό πείραμα ομοίασε τόσο πολύ με μια επίκληση τύπου Ouija board. Δεύτερον, αφού ήταν ένα απλό ψυχικό πείραμα, γιατί στο τέλος θεώρησαν αναγκαίο οι συμμετέχοντες σε αυτό να προσευχηθούν? Και τρίτον, πώς είναι δυνατόν να υλοποιηθεί η φανταστική οντότητα του Κίκη? Μήπως απλά αυτός που τρύπωσε έντεχνα στους ερευνητές μας δεν ήταν ο Κίκης ποτέ, αλλά κάτι άλλο πιο πονηρό? Ξέρω ότι μετά από χρόνια, από την παρέα των 6, μέχρι τώρα ζουν όλοι εκτός από έναν. Αυτός που έφυγε από τη ζωή ήταν το πρώτο διάμεσο.